ξεκινάμε με το... Δες και η φωνή του αλλάζει πολύ το τραγούδι. Ποιος θα το πει? Ποιος ξεκινάει? Εσύ θα πεις αλήτες Ρουφιάνοι, βρε τους μαλάκες. Εντάξει. Πώς ξεκινάει? Ξεκίνα το εσύ. Το ξέρω. Το ξέρω, μόνο το ρεφρέν. Το ίδιο τον ίδιο ρυθμό έχουμε. Μια ιστορία το καιρό. Μα να μην τρελαθώ, να μην τρελαθώ. Αλήτες Ρουφιάνοι, δημοσιογράφοι. Μα δεν ταιριάζει, Βλέπεις ο σκοπός. Βάλε το φως, βγάλε το μίσος. Το ξέρω είναι δύσκολη εποχή, μα πάμε μαζί. και πάμε πιο πάνω. Λένε πως χρωστάω. Ξανά, des enfants. Πάμε μαζί. Αλλιώς το είπες, πριν αλλιώς το λες τώρα, μας μπερδεύεις Και φιλαράκι. πάμε πιο πάνω, να σε προσαρμοστικές. Τι είπε? Να είστε προσαρμοστικές. Μου λένε πως χρωστάω και γι' αυτό θα τιμωρηθώ. Θα σκύψω το κεφάλι, όμως το λάθος δεν είναι δικό μου αυτό. Θα ξεσηκωθώ, θα οργιστώ. Μπορεί να πάει και θα εξόργιστο. Βία στη βία, αγώνας και βία. Βία στη βία της εξουσίας. Βία στη βία της εξουσίας. Λες και δεν ξέρεις ότι βία στη βία φέρνει μόνο τη βία. Κατάλαβε πως ό,τι κι αν συμβεί, κανείς δεν μπορεί εσένα να αλλάξει. Το ξέρω είναι δύσκολη εποχή, μα πάμε μαζί και πάμε πιο πάνω. Το ξέρω είναι δύσκολη εποχή, μα πάμε μαζί και πάμε πιο πάνω. Ωραίο ήταν αυτό, μου άρεσε πάρα πολύ. Βάλε και το λάθος.